Βρισκόμαστε στο 14ο συνέδριο ασθενών. Είναι ένα συνέδριο που έχει γίνει πια θεσμός. Είναι ένα συνέδριο το οποίο σχεδιάζεται από τους ίδιους τους ασθενείς για τους ασθενείς. Το φετινό μας συνέδριο έχει τίτλο «Ο λόγος στον ασθενή». Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι και φέτος στο συνέδριο της Ένωσης Ασθενών Ελλάδος, γιατί αφού έχουμε πια ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα πρόληψης, μπορούμε να πάμε και ένα βήμα παραπέρα. Να κάνουμε μια ευρεία συμμαχία, μια εθνική πανστρατιά, για να φτάσουμε σε κάθε γειτονιά και να πείσουμε κάθε πολίτη να εκμεταλλευτεί αυτό το σπουδαίο δώρο για να βελτιώσει την υγεία του. Συζητάμε ήδη με την Ένωση Ασθενών Ελλάδος τρόπους που μπορούμε να μεταφέρουμε σε κάθε γωνιά της πατρίδας μας το μήνυμα της πρόληψης. Το κίνημα των ασθενών πρωταγωνιστεί, οι ασθενείς διεκδικούν συμμετοχή στα κέντρα λήψης των αποφάσεων, καθώς όλα τα ερευνητικά ευρήματα μας δείχνουν και μας επιβεβαιώνουν ότι όπου η φωνή των ασθενών ακούγεται, το σύστημα υγείας λειτουργεί καλύτερα. Η επιλογή της συνεργασίας με την Ένωση Ασθενών είναι κάτι το οποίο είναι στρατηγικό. Είναι στρατηγικό και είναι στρατηγικό για την επόμενη μέρα του συστήματος υγείας. Είναι στρατηγικό γιατί είναι ένας από τους τρόπους να γίνουμε πολύ καλύτεροι και να βελτιώσουμε σε αυτό που δίνουμε στους ασθενείς. Συγχαρητήρια στην Ένωση Ασθενών για αυτή την πάρα πολύ σημαντική πρωτοβουλία της σήμερα να διοργανώσει μια ημερίδα όπου πραγματικά θίγονται σημαντικότητα θέματα, ένα από τα οποία έθεσα και εγώ στη σύντομη παρέμβασή μου για τη μακροχρόνια φροντίδα ψυχικής υγείας. Να ευχαριστώ πάρα πολύ την ευγενική πρόσκληση. Είμαστε πάντα στην πλευρά των ασθενών και στο σύλλογο της Ένωσης Ασθενών. Ένα συνέδριο το οποίο έχει γίνει θεσμός, άλλωστε αυτό αναδεικνύεται από τη 14η στην επόμενη χρονιά που διεξάγεται. Η υγεία των πολιτών, η δημόσια υγεία, η ιδιωτική υγεία, η οργάνωσή της είναι στην πρώτη προτεραιότητα για όλο τον κόσμο, για όλους τους ανθρώπους, και στην Ελλάδα υπάρχει μια πιο μεγάλη ευαισθητοποίηση πάνω σε αυτό το τομέα και σε αυτό το αντικείμενο. Η αλήθεια είναι ότι στη χώρα τα τελευταία χρόνια θεωρώ ότι έχουν γίνει πάρα πολύ και πολλά σημαντικά βήματα στον κοινωνικό διάλογο. Μας δίνει ένα ακόμα βήμα προς την αύξηση του ρόλου, προς το να γίνει πολύ πιο δυνατός ο ρόλος και της Ένωσης Ασθενών και γενικότερα των ενώσεων ασθενών και στο διάλογο και σαν συμβουλευτικό όργανο της πολιτείας στη διαμόρφωση των πολιτικών. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και την Ένωση Ασθενών Ελλάδος για την πρόσκληση να είμαι σήμερα σε αυτό το ουσιαστικό διήμερο ανταλλαγής εμπειριών και γνώσεων. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Ένωση Ασθενών Ελλάδος, διότι είναι πάντα δίπλα μας να μας ενισχύει κάθε πρωτοβουλία η οποία είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και να εντοπίζει σημεία τα οποία χρήζουν περαιτέρω βελτίωση. Τους ευχαριστούμε θερμά. Να ευχηθώ καλή επιτυχία στους αγώνες που δίνει η Ένωση, να μην αφήσουμε κανέναν μόνο του, να μην αφήσουμε κανέναν πίσω.